Ο περισσότερος δυτικός πόντος ήταν τουρκόφωνοι, παιδιά. Είχαν την Τούρκοι εκεί και είναι παρεξηγημένοι, ειδικά οι Πάφραλιδες. Τους είχαμε κάποια εποχή, ίσως επειδή και εμείς δεν ξέραμε την ιστορία, τους είχαμε παραμελημένους και τους είχαμε σαν δεύτερης κατηγορίας ποντίους. Η Πάφρα όμως υπέφερε τα πάνδυνα και ήταν το πρώτο Αντάρτικο και το μεγάλο Αντάρτικο έγινε στην Πάφρα. Οι Παφραίοι ήταν και τότε φανατισμένοι και κάνανε τρομερό Αντάρτικο. Ο παραλιακός δρόμος, όλες οι πόλεις οι παραλιακές θα τις δούμε, θα τις χαρούμε. Βλέπετε την πέτρα που σας έλεγα ότι είναι χτισμένα με μαύρη πέτρα που βγαίνει από την γύρω περιοχή και μέσα η θάλασσα, το ίδιο πράγμα. Άλλα μεγάλο εμπορικό λιμάνι εδώ η Σαμσούντα, αεροδρόμιο λίγο πιο κάτω, γύρω στα 10 χιλιόμετρα από εδώ το αεροδρόμιο και σιδηρόδρομο. Εδώ είναι το τέλος του σιδηροδρόμου, από Κωνσταντινούπολη μέχρι εδώ. Από όλα τα μικρά παρχάρια συναντιόνται και ξεκινάνε όλα μαζί και κατεβαίνουν. Λέτε για παρχάρ, να ξέρετε το παρχάρ είναι από το παράγει τη λέξη από το παραχώριο, παρά το χωρίο. Είναι πάνω από 1800 μέτρα υψόμετρο πάντα, γιατί επάνω έχει μόνο χλώη και νερά. Ανεβαίνανε εκεί οι παρχαρομάνες με τα ζώα και όλο το καλοκαίρι φτιάχναν το τυρί, το βούτυρο, τα μπιντζία, τα κασέρια και μετά το Σεπτέμβρη κατεβαίνανε κάτω στα χωριά τους για να φάνε για το χειμώνα. Το παρχάρ επομένως είναι το παραχώριο, είναι πολύ ψηλά, αλλά γινόταν ολόκληρη η ιεροτελεστία για να φύγουν οι παρχαρομάνες για να πάνε για τα παρχάρια. Ναι. Όπως και επίσης οι ορτουλίδες όταν ανεβαίνανε και φεύγανε και πηγαίνανε για παραθέρηση, κάναν το ίδιο πράγμα. Δηλαδή ξεσηκωνόταν όλοι οι ορτούρ και τους ξεπροβόλησε αυτούς που θα φύγουν πάνω. Φεύγαν όσοι πήγαινε οι γυναίκες και τα παιδιά. Αυτή είναι η ορτού. Στη δεξιά είναι δύο σχολές. Με ένα βουραλεύτο καρέα, μη με λασφιλώσα τώρα. Γεια σου Αβραμ. Γεια σας, γεια σας. Διλήμματα ταξίματα κορτσοπολάρουμε. Διλήμματα ταξίματα κορτσοπολάρουμε. 1150 να με πιας λαλώσε. 1150 να με πιας λαλώσε. Ανοίξτε το χώρο, ανοίξτε. Ταρμίνε κόστεν κύπε με κορτσοπολάρουμε. Ταρμίνε κόστεν κύπε με κορτσοπολάρουμε. Αναβάκι κανίδα να με πιας λαλώσε. Αναβάκι κανίδα να με πιας λαλώσε. Μόσε πια μόσε παραλώσε. Με ένα βουραλεύτο χαράλι με λασφιλώσορα. Καζάνα τσεμπλέκεν, Κι πέρανεστε και την καζάνα τσεμπλέκεν. Είπατε να είναι Ελλάδα, το λαλόκομ χαμελά. Είπατε να είναι Ελλάδα, το λαλόκομ χαμελά. Ξενοδόν και λίγωσε, απολε
δίζωσε, ψελοδό και δίγωσε. Κι αν ώρες καλατάζα, τη λαμπρή θα βρίζωσε. Αν ώρες καλατάζα, τη λαμπρή θα βρίζωσε. Τα θέμα σε καυτόμα, το θεμάω κρούστομα. Τα θέμα σε καυτόμα, το θεμάω κρούστομα. Απάτω την εμόρφα, το κενέμι άγκομα. Απάτω την εμόρφα, το κενέμι άγκομα. Γεια σας παιδιά! Ελέμο, λέμο, λέμον, το ποήσαμον δαίμον. Ελέμο, λέμο, λέμον, το ποήσαμον δαίμον. Άγγελος θα ήμουνε, θα φέρω την ψήντε σου. Άγγελος θα ήμουνε, θα φέρω την ψήντε σου. Εσόνικα, εσόνικα, ανέβαμε πατουλίγα. Εσόνικα, εσόνικα, φεύγουνε πατουλίγα. Στον εσέρα πάνε κάτα νοπομέ την λίγα. Στον εσέρα πάνε κάτα νοπομέ την λίγα. Και σωτίσκεγα, κάθαλεω σε κορτσοπονιά, και σωτίσκεγα. Η μανάς μη μιλέσα είναι μυστικά, η μανάς μη μιλέσα είναι μυστικά. Αμανάδο, αφανίσε φωτ, στο σπιτό πόσα με γελά τα καρούσια σπορ, στο σπιτό πόσα με γελά τα καρούσια σπορ. Bravo!